Εμείς είπαμε ότι επαρκεί να συμφωνήσουμε σε 5 βασικά ζητήματα. Πρώτο, να μην αναγνωριστεί και να σταματήσουμε να πληρώσουμε το χρέος. Τώρα όμως, όχι όταν θα έρθει η επουράνια βασιλεία. Δεύτερο, να φύγουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση και την ΟΝΕ, ώστε να επιστρέψουμε και να ανακτήσουμε την κυριαρχία ως κράτος. Οποιοδήποτε σοβαρό οικονομολόγο και να ρωτήσετε θα σας εξηγήσει ότι χωρίς τα αναγκαία εργαλεία η μηχανή δεν μπορεί να μπει μπροστά. Και τα εργαλεία μαζί με τη μηχανή την έχουμε δωρήσει. Την έχουμε δωρήσει στον ισχυρό πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και στους τραπεζίτες. Πρέπει να τα πάρουμε πίσω αυτά τα πράγματα για να ξεκινήσει η οικονομία να λειτουργεί και ταυτόχρονα να υποδομηθεί η κοινωνία. Τρίτο, να ακυρωθεί το σύνολο των δεσμεύσεων που έχει αναλάβει η προηγούμενη και τωρινή κυβέρνηση από τις 5 Μαΐου 2010 μέχρι σήμερα. Το σύνολο. Το τέταρτο βασικό για μας ζήτημα είναι να καθίσουν στο σκαμνί όλοι οι επίορκοι, δοσύλλογοι και οι υπέτειοι της τραγωδίας. Πολύ απλά, αυτό το πράγμα δεν δικαιώνει απλά το ηθικό συναίσθημα του λαού, δηλαδή το κοινό περιδικαίου αίσθημα. Αυτό που σου λέει ο κόσμος, με έχουν ξεσκίσει, δεν θα δικαστεί κανένας. Δεν είναι μόνο αυτό. Αν τους καθίσει στο σκαμνί, αν συλλάβει τον Παπαδήμο και τον καθίσει στο σκαμνί, απλούστατα τεκμηριώνει στο δικαίωμά σου να πεις όχι σε αυτό που υπέγραψε. Αν τον δικάζεις για αυτά που έκανε, πώς είναι δυνατόν μετά να αναγνωρίσεις υπογραφές του? Γι' αυτό το πρόβλημά τους. Και φυσικά το τελευταίο, δημοκρατία. Το πέμπτο ζήτημα για μας είναι η δημοκρατία. Εγκαθίδρυση δημοκρατίας επιτέλους αυτόν τον τόπο. Και δημοκρατία σημαίνει πολύ απλά ότι δεν μπορείς να αξιοποιήσεις τη λαϊκή εντολή ενάντια στο λαό. Δεν μπορείς να καταπατάς τη λαϊκή κυριαρχία και την εθνική ανεξαρτησία ενός κράτους, ενός λαού. Δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις τη βουλευτική σου ιδιότητα κατά το πώς γουστάρεις. Πρέπει να υπάρχει ανακτητότητα, υποχρεωτική λογοδοσία. Η αντιπροσωπευτική εντολή πρέπει να γίνει υποχρεωτική και δεσμευτική εντολή. Δηλαδή, σε στέλνω για συγκεκριμένη δουλειά, αν δεν μου την κάνεις και διαπιστώσω μάλιστα και δόλο, θα καθίσεις στο σκαμνί. Δεν μπορεί να μου λες λεφτά υπάρχουν και μετά να τα βρεις από την τσέπη μου. Έχεις ποινική ευθύνη για αυτό που κάνεις. Με το σημερινό σύνταγμα δεν μπορείς να τα έχεις αυτά. Αλλά με ένα νέο, αυθεντικά λαϊκό, δημοκρατικό σύνταγμα μπορείς να τα έχεις. Γι' αυτό και λέμε συντακτική συνέλευση, νέο σύνταγμα, νέο θεμελιώδη νόμο που πραγματικά θα θεμελιωθεί η δημοκρατία σε αυτόν τον τόπο. Αυτά τα 5 ζητήματα. Πόσο αριστερά ή δεξιά είναι αυτά?